Σήμερα θα πέσουμε Dancing Trip. Και άμα θέλετε στο The Strongest Part 2 να μου το πείτε. Μην παίζετε με Bacon Dancing Trip. Είναι μαλάκες. Το έχω παίξει. Κάνουν ό,τι να είναι. Μοιάζει ζωή σαν σκατά. Και έχει και όπλο κιόλας. Ποιος θέλει όπλο? Εγώ. Ωραία. Μη χαλάσεις σφαίρες. Και κατσίσεις σφαίρες, θα είμαι ζόμπι. Να παίζετε με φίλους σε αυτό το παιχνίδι θα είναι τέλειο. Το backpack τι κάνει αφού δεν Έτσι έχω εδώ. μέσα. Και το backpack τι κάνει. Και έφυγε. Θα δείτε πως θα έχει παιχτεί το αμάξι σε λίγο. Και πάμε. Γεια σας, τώρα το φτιάξα. Επέστρεψα με ολοκληρωμένο το αμάξι. Και πράγματα να πουλήσουμε. Τι, χωρίς να πουλήσουμε. Κατεβάζουμε χειροφρένο. Ανάβουμε μηχανή. Ξεχάσαμε βενζίνη. Το εγώ που κάναμε μαλάκα, τρέχα βενζίνη. Θα κολλήσουμε εδώ πέρα στην έρημο. Εσύ άνοιξε αυτό. Ή άνοιξε. Συνεχίσουμε να γεμίζουμε. Έχει 9 λίτρα μέσα. Έχει 9 λίτρα μέσα συνολικά βενζίνη, αλλά και τα 9 θα τα βάλουμε στο μαχί. Και μην πάσετε πίσω στο φορτηγό, δεν κάνει. Χάλια. Δεν δουλεύει. Έτοιμη. Αυτό εδώ. Ωραία πούλημα. Έρθε καλά. Πάμε τώρα γρήγορα μέσα. Κάνουμε sit. Κλείνουμε πάντα. Γράφουμε κάτω. Έλα, μπες μέσα. Πάμε γρήγορα, πάμε. Και προσέξτε τα ζώδια. Θα σας δώσω.
Πραγματικά δεν είναι καλό. Πλάκα. Και μην ανάβετε ποτέ φώτα. Θα σας κάνω τυφλούς. Δεν μπορείτε. Όπα. Σπίτι. Είδετε πάντα μηχανή, χειρόφρενο, ανοίγετε, κατεβαίνετε. Πάντα το όπλο μαζί σας, ποτέ μην αφήνετε το όπλο. Oh shit. Okay. Το τελευταία σφαίρα. Δεν είναι μεγάλη σφαίρα. Έχω σχέδιο. Πήγαινε, απασχόλησέ τους. Ελάτε μαζί μου. Να απασχολήσω τους εσύ, να έρθουνε και να πάρω εγώ πράγματα να τους σκοτώσω μετά, οκ. Είναι αφάρ. Έχει σπίτι εδώ. Που κάνουμε γιόλο. Έλα εδώ. Άσως να σε... Έλα εδώ. Και τώρα εδώ. Έλα! Χαμίσου. Έχουμε μπαγκάρι. Άρα τι κάνετε. Κάντε αυτά. Κάπου. Μπάγκαρα. Τελικά δεν το κάνετε αυτό. Μπαγκάρετε. Ήρθα εδώ οι σφαίρες και... Παραλίγο. Ναι, πρέπει να πας 2-2. Έλα. Μην πας αλλά κοντά μου σαν να σκοτώσω. Έλα εδώ. Έλα μαζί μας. Εδώ τι να. Φέρ' τον εδώ. Οκ, ήρθε αρκετά κοντά. Έλα, λίγο ακόμη. Θα μπορούν να βγουν. Είναι αυτή ρε. Ναι. Είναι μεγάλα ζόμπι. Κάμα σε πιάσουν αυτοί εδώ, σου κάνουν πολύ τα μάτια. Έχω πολύ τη ζωή. Δίνομαι στο αμάξι. Οκ. Εντρή, όχι, βασικά πάμε να φύγουμε. Πόσο χάγκερ έχεις? Πάει κάτι, θα σου. Έλα, τον έφερα έξω, το πήρα τον έναν. Και τον άλλον, ναι. Τον άλλο τον έχω εγώ. Με κάνεις κάτι αράστη. Αχα, δεν ανεβαίνει εδώ πάνω. Αυτό το κάνω grab. Εντρή, Έλα έξω. Έλα έξω. Κοίτα τι έχω. Με το κουτί και τρέχα. Τώρα φράξω. Completed. Και τώρα ψάξε. Ψάχνεις 2 ώρα τώρα. Ω! Δεν καλά πράγματα εδώ μέσα. Αυτό εδώ σίγουρα το χρειαζόμαστε. Βγάλω το έξω. Βρήκαμε δυναμίτη! Όπα. Βρήκαμε 2 κιόλας. Θα αφήσεις κάτω και θα κάνει μπαμ. Και κάνει μπαμ. Ωου! Γρήγορα μας σπάσανε το αμάξι. Εγώ το έκανα μετακριτικό. Αδερφέ. Ήθελα το άραψα και τα ζόμπι. Φέρ' τα ζόμπι έξω από το αμάξι. Φέρ' τα μακριά από το αμάξι. Δεν γίνεται. Είναι πάνω το αμάξι. Here.
Ζόμπι. Έλα. Και μπουμ. Όχι, άργησε να κάνει πάνω. Ω, το σκότωσες τον έναν, Ναι. Και ο άλλος με κυνηγάει πίσω. Το βρήκες, φίλε. Εδώ. Και τρέχα. Πέθανε. Με κυνηγάει το μάλλον και με το ζόμπι. Έχω full ζωή εγώ. Έλα πάρ' τον. Ώστε να τον τεινάξω. Πας και το λόγο να με σκοτώσουμε. Μην κυνηγάει. Γιατί έχει κόκκινο πώς εντωμεταξύ. Είναι λάμπα. Μπρο, κοίτα μου από πίσω. Ναι, επειδή θέλει εμένα. Να, τώρα θέλει εσένα. Τώρα θέλει και τις δυο μας. Να κάνω κραπ κάτι. Κάτι κραπ. Να, έλα. Το τράβηξε έξω. Απασχόλησε τον, να πάω να πάρω πράγματα. Μπρο, τρέχει πολύ γρήγορα. Έλα, δε. Να απασχολώ, έλα. Έλα, κριτικά θέλουμε εμείς. Δεν έχει άλλους δυναμίτες που να του βλέπω. Please να έχει. Θα τον βγάλουμε ένα hit, έλα. Έλα, δεν δει το καριόλι. Μας παράτησε. Οκ, μας παράτησε. Η ασπίδα τι κάνει, άλλη. Δεν κάνει κάτι. Απλώς θα προστατεύει. Για λίγο, πολύ λίγο. Αυτό εδώ τι είναι. Δεν έχει κάτι να τον χτυπήσουμε. Ου, μπέργκερ. Φάταση αυτό. Εγώ θα φάω αυτό και αυτά. Αυτό εδώ τι είναι. Τι είναι αυτό. Δεν έρθεις. Θέλουμε να πέρα. Έχει πολλά ψυγεία για να πάρουμε ένα. Θέλουμε αυτό. Το συγκεκριμένο που είναι αυτό. Ω, με το τούβλο θα πεθάνει. Όχι. Αντρί, παίρνω βενζίνη. Okay. Και τρέχω. Α, και μην χρησιμοποιείτε να σας δώσω ένα μάθημα. Να μην χρησιμοποιείτε ποτέ κριτικά. Το έκανα και λέω. Κάτσε, απασχόλησε τον λίγο. Να μπω μέσα. Έλα. Έλα, μπες. Παράτα μας. Μένει να με παρατήσει, με κυνηγάει. Πρέπει να μπεις και θα πάρει μπρος. Να βάλω μπροστά μας και μετά θα φύγουμε. Δεν θα μας κυνηγάει άλλο. Ναι, αλλά θέλουμε και άλλα πράγματα από εδώ μέσα. Είναι από πίσω, άμα Θες άλλα πράγματα. Μπέργκερ. Δεν θέλουμε φαγητό. Να φάμε μιας. Πού πήγε. Το έκανα ήδη. Πάμε. Α, πιπεριά. Οκ, σου δίνει. Αυτά εδώ τα θέλουμε. Come on. Α, μισό. Για καρέκα. Βενζίνη είναι αυτό. Όχι. Σου έχω πάρει ένα σωρό μπουκάλια με βενζίνη. Δεν είναι βενζίνη αυτό. Αυτό εκεί δεν είναι βενζίνη. Έλα γρήγορα. Wait. Τι είναι αυτό τότε. Δεν είναι να κάνουμε πλαίσιο αυτό. Σωστά. Ορίστε. Αυτά δεν είναι τα ψυγεία. Και τώρα θέλω και λάδι. Να, λάδι, έλα. Είναι. Θέλουμε πράγματα μαλακά. Τι τελειώνουμε. Πήρες τα πάντα. Πέθανε ο άλλος. Όχι, είναι από πίσω. Ακόμα. Φύγε, οδηγάω εγώ. Φύγε. Οδηγάω εγώ. Όχι. Έλα, έχω μπει εγώ. Τώρα μου... Τις πόρτες, πρέπει να πλύνουμε τις πόρτες.
πιέσεις τώρα. Σε κυνηγάει τόσο μαλάκας τώρα για Δεν σε κυνηγάει. πλυνείς. Δεν κυνηγάει. Μας παράτησε. Ωραία, μην πας κοντά του ξανά. Όχι με. Μπορεί να πάμε τώρα στο σπίτι όσο θέλουμε. Ναι, δεν μπορούμε να μας... Όχι. Γρήγορα να πάω, γρήγορα. Θέλουμε καπό. Θα μας χαλάσει γρήγορα έτσι. Και θα τελειώνει. Θέλουμε καπό μήπως. Θέλουμε διάφορα πράγματα. Έβαλε συγκριτικό χαζέ και σπάσεις και το φως. Όχι με, το βάζεις place. Αγωνιστικό. Πάμε λίγο. Το κάνουμε αγωνιστικό. Πάμε λίγο. Άρα φτάνει κάμα στα κυβικά τώρα. Να μας λείπει. Πού να μπω στα καπός που είχαμε. Μην πεις μας το 4 ώρες έχασε. Θα το βάλω στο κεφάλι τώρα. Νομά για ειδοποιήσεις με τις πάμε. Να, οδηγάω. Κι άλλο μπέργκερ, Έντρι. Χέσω. Πάω. Πάτω. Πάμε λίγο. Το χρώμα που θέλουμε αλήτικο. Μέσα. Φέγαμε. Πού είναι αυτός ο χαζός που μας παράτησε. Έλα γρήγορα φύγαμε. Άμα βγούμε λίτρο, πήγαμε και διακρίσια. Υπάρχει, αλλά δύσκολο να είναι. Και έτσι. Το μοτίβο. Όχι, είναι στο. Ναι, πάμε καρουσέλ. Ναι. Το σέλ. Είναι στο σέλ. Έχει και το σέλ. Όχι, γάμισε είναι αυτό. Να πάει το κοντά. Τώρα. Καλά με το στόμα το κατά. Βγεις πάνω μου, Έντρι. Όχι με το στόμα στα αλήθεια. Ένα τον ήχο. Υπόσταρας, Όχι, μην κάνεις τίποτα. Έλα, απλώς φεύγουμε. Έφυγα, Listo. Estaba así, porfa. ¿Me pegas? Ah, sí, ya el digo, sale. Speed.
Φτάστε με σπίτι, φτάστε με σπίτι. Όχι αυτό. Συνεχίζουμε μαζί. Κοίτα τι έχει όμως απέναντι. Ένας απασχολεί και άλλος κυνηγάει. Ένας αποσχολεί και άλλος κυνηγάει. Και ο άλλος τα παίρνει εδώ. Πού είναι? Δεν βλέπω τίποτα. Δεν βλέπω τίποτα, πολλά χαχάτια. Πάω στο σπίτι, πάω στο σπίτι, πάω στο σπίτι. Πες με στο μάτι. Ναι, έκλεισε την πόρτα. Πες μέσα, πες μέσα, μην... Μάτσε. Έλα πάρε μία τα ζόμπι. Ναι, θα κάνω το σπαθί, τώρα θα τα σκοτώσω. Τρέχε. Ούτε. Είναι εδώ πέρα. Άστα. Χέστα. Όχι, θα Τρέχα. το σκοτώσω. Χέστα. Πάμε. Σπαθί, μωρέ. Πάμε να πάρουμε εμείς πράγματα. Τι είναι αυτή εκεί πέρα? Ναι. Α, ένα, Πήγαμε Γιάννη. δύο. Πήγαμε τρία. Τι. Καπό. Αποχωρήσα. Πάμε καπό πλέον. Ουίδι. Νικήσαμε. Θα τους φίξω τώρα. Κάτω. Δεν έχω πολύ λίγη ζωή. Στόπα. Δεν είμαι το policeman. Δεν τρόπο. Όσο όμως μαγέναμε. Τρέχω όλα αυτιά προς κάτω. Να. Πάρτα. Έτρεχε στα μάτια. Πάρτα. Εγώ πάω να πεθάνω. Οκ. Μην πεθάνεις. Πάρτα. Ξεκίνα να φύγει το ζόμπι. Ξεκίνα. Πάτα γκάζ, είναι το ζόμπι πάνω. Έλα, είναι μακρόν, είναι κοντά, είναι πάπη κοντά μας. Δεν μπορείτε να ανοίξετε? Όχι, δεν μπορούμε τώρα. Γέντρι! Κάνα βίντεο. Πάμε, έλα. Πάρω. Μακεδόνι, ναι. Αλλά είναι δύσκολο, bro. Πάτω εσύ και βαχέσαι, πρέπει να έχεις το. Κάτω το μία. Όχι. Ναι. Αλλά μην μιλάς τώρα. Αυτό! Έχει αέριο! Μην πας τώρα, θα πεθάνει. Το βλέπεις το πράσινο αέριο, το πεθάνει. Μπες απ' την άλλη. Δεν, μην πεις μία. Θα πάρεις λίγο το ζόμπι και θα τώρα πες τώρα. Τώρα πιστεύουμε. Δεν έχω λίγο.
Ves. ¿Qué es eso? Vamos. ¿Qué quieres pensando? Venga, Sony. ¿Y qué importa? No, pues no, Yes, preparo tu carta. Gomitas. Oh, quiere gomitas. Δεν είναι γκόμιτες. Είναι από το έδαφος. Όχι, όχι. Τελικά δεν τα θέλω. Εσύ δεν τα θέλω. Ωραία, μαλάκα. Πέθανε. Δυναμίτη. Κάτω. Και τρέχα μακριά. Ele chama você, vai, preciso ver. Jessica. Then I'll